Οι βασικοί άξονες σε αυτό το πρόγραμμα είναι περίπου οι εξής. Πρώτα απ' όλα στοχεύουμε σε μια περιφέρεια με εξωστρέφεια, φοβερή εξωστρέφεια και σαν λαός. Ήμασταν εσωστρεφής λαός και αυτό πληρώνουμε τώρα, επομένως και σαν περιφέρεια ήμασταν εσωστρεφής περιφέρεια. Θα πρέπει να δούμε την περιφέρειά μας σαν ένα κομμάτι του δικτύου των ευρωπαϊκών περιφερειών. Η ευρωπαϊκή ενοποίηση έχει βάλει στόχο την Ευρώπη των περιφερειών. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι η οπτική μας είναι ευρωπαϊκή. Είμαστε μέσα στην Ευρώπη και βλέπουμε την αυτονομία των περιφερειών μέσα σε αυτή. Θέλουμε μία περιφέρεια για τον πολίτη και μία περιφέρεια αποτελεσματική. Το όνομα του συνδυασμού μας, το οποίο αποφασίσαμε, πολίτες μπροστά, τα λέει όλα. Και νομίζω ότι πολύ χαρούμενα στο τραπέζι όλοι μαζί συμφωνήσαμε πολύ εύκολα σε αυτή την επιλογή. Και συνεχίζουμε να συμφωνούμε και στα υπόλοιπα εύκολα. Αν όχι και πολύ, αλλά θα συμφωνήσουμε. Λοιπόν, οι πολίτες μπροστά απευθύνονται στον πολίτη που τον καλούν στην πρώτη γραμμή. Θέλουμε μια περιφέρεια αποτελεσματική. Είναι διοίκηση και η διοίκηση πρέπει να είναι αποτελεσματική. Ούτε σε αυτό έχει πολύ μεγάλο παρελθόν η χώρα μας, διότι δεν έμαθε να μετράει τη διοίκηση με μετρήσιμους δείκτες, με στόχους. Μετρήσιμους που μπορεί να κάνει απολογισμό που να πείθει τους πολίτες, γι' αυτό και η έλλειψη εμπιστοσύνης. Αποτελεσματική σημαίνει και με διαφάνεια, διάβια. Οι εποχές δεν συγχωρούν τίποτα παραπάνω από πλήρη διάβια. Σημαίνει και νέες τεχνολογίες, ηλεκτρονική διακυβέρνηση, κάτι που αν τεθεί πραγματικά σαν στόχος και όχι σαν απλό επικοινωνιακό τρίκ, πραγματικά μπορεί να κάνει επανάσταση. Η περιφέρεια, για να είναι περιφέρεια για τον πολίτη, πρέπει να γίνει περιφέρεια συνοχής με συνολικό πρόγραμμα και με στρατηγικούς άξονες. Αυτό είναι πραγματικά κάτι που επιβάλλεται τώρα στην αυτοδιοικητική, την περιφέρεια των ερετών, την ερετή την περιφέρεια, γιατί μέχρι τώρα την πρώτη τετραετία υπάρχουν πολλά κενά, δεν μπόρεσε να αναδειχθεί αυτός ο χαρακτήρας. Ίσως ήταν και σύντομο το χρονικό διάστημα, ίσως δεν υπήρχε και πολιτική βούληση, αλλά όλοι δουλέψαμε σαν ένα κομμάτι, σαν μια συνένωση των ομαρχιών. Όχι μόνο αυτοί που διοικούσαν, και οι πολίτες. Και αυτό το λέω με σιγουριά, γιατί από τις πρώτες επισκέψεις που έκανα έξω από την πόλη της Θεσσαλονίκης, αντιμετωπίσαμε τα πρώτα αιτήματα, θα έλεγα, με κάποιο ιδιαίτερο τοπικό χρώμα. Άρα θα πρέπει να βάλει σαν στρατηγικό άξονα κανείς στην περιφέρεια την ενοποιημένη ματιά, τους στόχους τους ενοποιημένους, ένα ολιστικό πρόγραμμα για να μπορέσει να έχει και τα μέγιστα κέρδη, τα μέγιστα ωφέλη. Και αυτό να μπορέσει να το επικοινωνήσει στους πολίτες να το αποδεχτούν. Επειδή δεν έχω το πολιτικό προφίλ που έχουν άλλοι υποψήφοι ή κανένα πολιτικό παρελθόν και επειδή ο συνδυασμός θα προσπαθήσει αυτό να το προβάλλει και να το αντανακλά στη σύνθεσή του, πιστεύουμε ότι οι πολίτες μας ακούν, αυτό το εισπράττω. Μας ακούνε και ίσως δεχθούν και κάποια ζητήματα που μέχρι τώρα δεν ήταν ανοιχτοί να τα δεχθούν. Έχει φτάσει εξάλλου και η ωριμότητα στον καθένα ότι οι αλλαγές επιβάλλονται. Ο πολιτικός χρόνος είναι πυκνός και ο πολιτικός χρόνος και στη λήψη αποφάσεων και στην αλλαγή νοοτροπίας θα τρέξει πυκνά και αυτό πρέπει να το εκμεταλλευτούμε. Άλλη στόχη της περιφέρειάς μας είναι η ανάπτυξη του παραγωγικού της ιστού. Όλοι μιλάμε και έχουμε την περιφέρεια σαν ένα εργαλείο που διαχειρίζεται χρήμα. Για την νοοτροπία του Έλληνα ήταν πολύ εύκολη και ωραία αυτή η οπτική, έρχονται τα χρήματα από κάπου και τα διαχειριζόμαστε. Όχι αποτελεσματικά, το αίτημα είναι να τα διαχειριστούμε αποτελεσματικά. Δεν αρκεί. Γιατί τα χρήματα δεν αρκούν για το σημείο που είμαστε και δεν μπορούν να εξασφαλίσουν όλα τους την ανάπτυξη που θέλουμε και τη βιωσιμότητα. Αλλά η περιφέρεια είναι ευλογημένη, η περιφέρεια έχει πολλές παραγωγικές δυνάμεις, δεν νομίζω ότι στερείται σε τίποτα. Πιστεύω ειλικρινά ότι είναι από τις πιο δυναμικές περιφέρειες της Ευρώπης, θα μπορούσε να ήταν πρότυπο, φτάνει να βρεθούν, να το πιστέψουν οι πολίτες της και να βρεθούν κάποιοι που διοικούν για να το αναδείξουν. Άρα τα χρήματα που θα έρθουν, η χρηματοδότηση του ΕΣΠΑ είναι ένας ωραίος καταλήτης που μπορεί να δουλέψει στο στόχο αυτό, αλλά δεν εφησυχάζουμε ότι μόνο με αυτά θα ασκήσει κανείς μια περιφερειακή πολιτική. Οι παραγωγικές δυνάμεις είναι πολλές και τις γνωρίζουμε. Δεν είμαστε μακριά από την περιφέρεια η Θεσσαλονίκη. Και πρωτογενή τομέα έχουμε, και θαλάσσιο πλούτο έχουμε, και όρυκτο πλούτο έχουμε, και τουρισμό καταπληκτικό έχουμε, και αρχαιολογικά σημεία ύψης της σημασίας με παγκόσμια εμβέλεια έχουμε, και ανθρώπινο δυναμικό έχουμε.
Αν όλα αυτά μπορέσουμε να τα συνδυάσουμε σε περιφερειακό επίπεδο και αν μπορούμε να τα βάλουμε σε ένα στρατηγικό πρόγραμμα, εγώ νομίζω ότι δεν έχουμε να φοβηθούμε τίποτα πλέον και μπορούμε να προχωρήσουμε μπροστά. Για το μεσοδιάστημα μέχρι να προχωρήσει αυτή η αναδιάρθρωση των παραγωγικών πόρων της περιφέρειας μπορεί να υπάρχουν ανισότητες. Δηλαδή να έχουν φτωχοποιηθεί ορισμένα στρώματα κοινωνικά της περιφέρειας από άστοχες πολιτικές της κεντρικής διακυβέρνησης. Ή μπορεί να υπάρχουν περιοχές πραγματικά να είναι και λίγο αδικημένες. Άρα μπορεί να κοιτάξουμε λίγο αυτή την κοινωνική συνοχή, να την τονώσουμε όσο επιτρέπεται μέσα από τις αρμοδιότητες της περιφέρειας, ώστε πραγματικά όλοι να έχουν μια αισιοδοξία προς το μέλλον και να μπορέσουν να αναπτύξουν τις δυνάμεις τους προς έναν κοινό στόχο. Άρα η κοινωνική συνοχή είναι και αυτός ένας στόχος σε μια δυναμική περιφέρεια, δεν μπορεί να λείπει μέσα από μια δίκαιη κοινωνία.